βρίσκεται μετά τη Βάρκιζα στον κόλπο της Αγίας Μαρίνας, στο 33ο χιλιόμετρο της Λεωφόρου Αθηνών Σουνίου. Λόγω της μορφολογίας του εδάφους η παραλία είναι προφυλαγμένη από τους ανέμους και γι' αυτό είναι ιδιαίτερα δημοφιλής. Επιπλέον έχει ρηχά νερά και είναι ιδανική επιλογή και για οικογένειες με μικρά παιδιά. Τα νερά της είναι κρυστάλλινα και δροσερά, αφού μέσα στη θάλασσα αλλά και γύρω υπάρχουν μικρές πηγές γλυκού νερού. Από τη μία πλευρά είναι οργανωμένη και από την άλλη ανοργάνωτη σε περίπτωση που θέλετε να μείνετε μακριά από το συνοστισμό και να απολαύσετε με ηρεμία τις καλοκαιρινές βουτιές σας. Ονομάστηκε Λουμπάρδα, γιατί σύμφωνα με την παράδοση ένα πειρατικό καράβι προσάραξε εκεί και το κανόνι του σφινώθηκε στην αμμουδιά του Αιγιαλού. Το κανόνι στα βενετσιάνικα λέγεται Λομπάρδα. Lombarda Beach is located after Barquiza in the Bay of Agia Marina, at the 33rd kilometer of the Athens-Sounion Road. Due to the morphology of the terrain, the beach is sheltered from the winds, and that is why it is very popular. In addition, it has shallow waters, and is an ideal choice for families with small children. Its waters are crystal clear and cool, since in the sea and around there are small springs of fresh water. One side of the beach is organized while the other is not, in case you want to stay away from the crowds and enjoy your summer bathe calmly. It was named Lombarda because, according to tradition, a pirate ship ran aground there and its cannon got stuck on the beach. The cannon in Venetian is called Lombarda.